Κάθε φορά που ανοίγεις το κινητό σου, κάθε φορά που γράφεις κάτι στο Google, κάθε βίντεο που βλέπεις, κάθε post που κάνεις, όλα αυτά είναι απλώς ένα μικρό κομμάτι, το πάνω στρώμα ενός τεράστιου, αόρατου κόσμου. Αν το διαδίκτυο ήταν ωκεανός, τότε αυτό που γνωρίζουμε είναι μόνο η επιφάνεια. Κάτω από αυτήν υπάρχει κάτι βαθύτερο, κάτι που δεν φτάνει ποτέ στις μηχανές αναζήτησης. Εκεί βρίσκονται οι τράπεζες δεδομένων, οι ιατρικοί φάκελοι, οι πλατφόρμες εταιριών και τα συστήματα ασφαλείας που κρατούν τη ζωή μας σε λειτουργία. Οι κινήσεις του λογαριασμού σου, τα email σου, όλα περνούν μέσα από αυτόν τον αόρατο χώρο. Αυτό είναι το Deep Web. Το Deep Web δεν είναι απαραίτητα κακό. Είναι το θεμέλιο της ψηφιακής μας ζωής. Κι όμως δεν είναι τόσο μακριά από όσο νομίζεις. Το Deep Web αγγίζει τη ζωή σου κάθε μέρα. Στις τράπεζες, στα νοσοκομεία, στα συστήματα που εμπιστεύεσαι. Ένα λάθος, ένα bug και όλη αυτή η ασφάλεια καταρρέει. Εκεί εργάζονται δημοσιογράφοι, ακτιβιστές και αναλυτές ασφαλείας που προστατεύουν δεδομένα. Αλλά όταν η ανωνυμία γίνεται όπλο, τότε το φως αρχίζει να σβήνει. Εκεί γεννιέται το Dark Web. Ένας τόπος όπου η ανωνυμία γίνεται ασπίδα. Και όπως είχε πει ο Όσκαρ Wilde, δώσε σε έναν άνθρωπο μια μάσκα και θα σου δείξει ποιος πραγματικά είναι. Μέσα από εργαλεία και διαφορετικούς browsers από τους γνωστούς, χρήστες εισέρχονται σε περίεργες διευθύνσεις. Εκεί δεν υπάρχουν cookies ούτε προφίλ. Μόνο ψευδόνυμα. Και εκεί μπορείς να βρεις τα πάντα. Από φόρουμς για hackers, αγορές ναρκωτικών, ψεύτικες ταυτότητες, όπλα, ακόμη και υπηρεσίες που δεν πρέπει να υπάρχουν. Αλλά το πιο τρομακτικό δεν είναι αυτό που πουλιέται. Είναι αυτό που μοιράζεται. Αληθινές ιστορίες, πειράματα, βίντεο που κανείς δεν έπρεπε να δει και μερικές φορές πράγματα που δεν μπορείς να ξεδείς. Κάποιοι μιλούν για τα λεγόμενα Red Rooms, live streams βασανιστήριων και εγκλημάτων. Άλλοι λένε πως είναι μύθος, αλλά όπως σε κάθε μύθο, υπάρχει πάντα ένας κόκκος αλήθειας. Το Dark Web δεν είναι μόνο σκοτάδι. Είναι και καταφύγιο. Για whistleblowers, για όσους παλεύουν με τη λογοκρισία, για εκείνους που χρειάζονται ανωνυμία για να μιλήσουν. Αυτό το διπλό πρόσωπο, το χρηστικό και το επικίνδυνο, είναι που το κάνει μοναδικό. Και τότε καταλαβαίνεις πως το σκοτάδι του διαδικτύου δεν είναι μόνο εκεί έξω. Μερικές φορές είναι μέσα στο ίδιο το φως. Πόσο βαθιά θα έμπαινες εσύ αν ήξερες ότι μπορεί να μην γυρίσεις ποτέ πίσω? Στο επόμενο κεφάλαιο θα κατέβουμε ένα επίπεδο πιο κάτω, σε αρκετά παράξενες ιστορίες, σε αρκετά αμφιλεγόμενες σελίδες. Και θα δούμε γιατί μερικά πράγματα δεν πρέπει να τα ψάχνεις ποτέ.